Τι γίνεται? Όλα θα ανάψουν πράσινα τώρα για να πάμε να μην αργήσουμε στο ψάρι. Σε μένα ανάψουν κόκκινα στο ψάρεμα εδώ, στην αγρίδα. Έλα πράσινάκι είσαι. Μετά από σχεδόν 2 ολόκληρα χρόνια, τα προγράμματά μας επιτέλους θα συμπέσουν και θα καταφέρουμε να πάμε ένα ψάρεμα με τον Γιώργο. Ξεκινώντας από τις 5 το πρωί, με προορισμό τον Κορινθιακό, θα αλλάξουμε γνώμη την τελευταία στιγμή και θα κατευθυνθούμε τελικά προς τα Μέθανα. Διασχίζοντας την όμορφη διαδρομή της Επιδαύρου, παρακολουθούμε τον ήλιο να ανατέλει πίσω από το ηφαίστειο και 1 ώρα μετά βρισκόμαστε στο λιμάνι των Μεθάνων. Θα ψαρέψουμε ένα κομμάτι ακτογραμμής που στο παρελθόν μας έχει δώσει συναγρίδες, στήρες και ροφούς. Αλλά ακόμα και να μην έχει αυτά τα ψάρια, σίγουρα αυτή την εποχή είναι γεμάτη μπαρμπούνια και λιοντάρια. Ροφό ή λεοντόψαρο, τι θα φάμε σήμερα? Εγώ θέλω ροφό, όπως πάντα εσύ. Λεοντόψαρο σίγουρα. Άμα δεν έχεις συναγρίδες, λεοντόψαρο. Σίγουρα. Θα μας σώσει τη μέρα το λεοντόψαρο. Ή θα φάμε γλάρο. Ή γλάρα. Το όπλο έχει αρχίσει να ψαρεύει μόνο του. Μπαίνοντας στο νερό και αφού θα απελευθερώσουμε το χταπόδι, ο Γιώργος ξεκίνησε να μαζεύει τα πρώτα μπαρμπούνια της μέρας.
Λίγο αργότερα, προσπαθώντας να τσεκάρω το μέγεθος ενός χταποδιού, θα εντυπωσιαστώ από το πόσο γρήγορα θα με κυκλώσουν μικροί λαγοκέφαλοι. Ο Σαρονικός είναι πλέον γεμάτος με αυτά τα ψάρια. Στην πρώτη μου βουτιά δεν θα εντοπίσω κάποια συναγρίδα, αλλά θα δω έναν ωραίο ροφάκο και αφού υποδείξω το βράχο στο Γιώργο θα βουτήξει να τον πάρει. Δυστυχώς όμως η βέργα θα βρει στο βράχο, τα φτεράκια δεν θα ανοίξουν και το ψάρι θα χαθεί μέσα στη θολούρα. Επόμενη βουτιά, φτάνοντας στο βυθό και βλέποντας το ψηλό να ανοίγει, καταλαβαίνω αμέσως ότι μία συναγρίδα θα έρθει από την κορυφή του βράχου. Δυστυχώς όμως το ψάρι ήταν πιο μεγάλο και πιο μακριά από ό,τι υπολόγιζα, με αποτέλεσμα να ρίξω χαμηλά και η συναγρίδα να χαθεί.
Στα επόμενα καρτέρια, μικρά 1,5 κιλά, 2 κιλά ψάρια έμπαιναν εντός βολής, αλλά θέλοντας να πιάσω μία από τις 4, δεν πατούσα τη σκανδάλη. Σίγουρος πλέον ότι τα ψάρια δεν θα έρθουν αφού με είχαν ήδη δει σε αρκετές βουτιές, αποφασίζω να επιστρέψω προς τα πίσω και τότε θα δω στα 10 μέτρα από κάτω μου μια χοντρή στήρα που την είχα δει και νωρίτερα σε ένα καρτέρι στο σημείο. Θα ακολουθήσω το ψάρι με μια δυναμική άπνοια άνω των 50 μέτρων και αφού θα δω που θα βραχώσει στα 29 μέτρα θα βουτήξω ξανά. Φτάνοντας όμως κάτω θα δω το ψάρι πάλι έξω και θα εντοπίσω και μια δεύτερη μεγάλη στήρα να βραχώνει. Το ψάρι που σαν τρελό έφυγε από τα 10 μέτρα, πήγε στα 29, τελικά βγήκε από την τρύπα και μετά από πολύ κολύμπι ανέβηκε και βράχωσε ξανά στα 10 μέτρα.
Με ένα πολύ ωραίο ψάρι στα χέρια θα επιχειρήσω ακόμα μία βουτιά στα 29 μέτρα, όπου είδα την άλλη χοντρή στήρα να τρυπώνει. Μήπως και καταφέρω να την πιάσω για το Γιώργο. Επιστρέφοντας προς τα έξω με δύο πολύ ωραίες αρσενικές στήρες, θα κάνω μία βουτιά για να δω αν φαίνεται ο ροφός που χτύπησε ο Γιώργος νωρίτερα. Και πράγματι, το ψάρι εντοπίζεται νεκρό στην τρύπα και ο Γιώργος θα επιχειρήσει να το χτυπήσει ξανά. Δυστυχώς όμως ο ροφός βρίσκεται στο ταβάνι και έτσι ο Γιώργος δεν μπορεί να ρίξει υπό σωστή γωνία για να το πετύχει. Και λόγω ύπαρξης μιας μέρνας στην τρύπα θα επιλέξει να μην βάλει χέρι. Έτσι, χωρίς τη δυνατότητα βολής και αφού δεν έχω πρόβλημα να βάζω το χέρι ή κεφάλι μέσα σε τρύπες με σμέρνα, αναλαμβάνω εγώ. Το ψάρι βρίσκεται στην άλλη άκρη της μεγάλης πέτρας και βάζοντας όλο μου το χέρι μέσα μέχρι τον ώμο, με τα βίας το ακουμπάω με τα ακροδάχτυλα και προσπαθώ να το φέρω προς τα έξω από το πλαϊνό πτερίγιο.
Μετά από πολλή προσπάθεια θα καταφέρω τελικά να φέρω το ψάρι λίγο πιο έξω και είμαι πλέον σίγουρος ότι στην επόμενη βουτιά θα μπορώ να το πιάσω από τα χείλια για να βγει. Και πράγματι, αφού θα καταφέρω να βάλω το χέρι στο στόμα του ροφού, εύκολα πλέον θα το τραβήξω έξω και δεν θα μείνει μέσα νεκρό να το φάνε τα σκουλίκια. Λίγο πριν βγούμε, μια σκορπίνα από εμένα και ένα πολύ μεγάλο λιοντάρι από τον Γιώργο θα κλείσουν την ψαριά μας και ένα ακόμα επιτυχημένο ψάρεμα θα έρθει στο τέλος του. Φως. Έφαγε τη σβέρντα. Τακτοποίησε. Και εδώ τι έχουμε φάει. Για να δούμε. Ψάρι καθαρισμένο στη θάλασσα. Κατευθείαν από τη θάλασσα στο φούρνο. Τώρα θα ψήσουμε το ψάρι. Δεν ξέρω χωράει. Τι ψάρι είναι? Στήρα. Στήρα. Ναι. Το βρήκα. Το βρήκες, να τι, κοίτα. Στήρα. Στήρα. Μικρούλα. Τι μικρούλα, κοντεύει 3 κιλά. Άμα ήταν Δεν θα χωράει στο φούρνο ρε Μάρια. Τι μικρούλα. πώς χωράει. Δεν χωράει στο φούρνο. Δεν χωράει. Δεν χωράει, κοίτα εδώ, η ουρά της δεν χωράει, βγαίνει απ' έξω. Και σου λες είναι μικρούλα. Μεγάλη. Μεγάλη. Μεγάλη είναι. Βέβαια. Τεράστια. Δεν έβαλα τα γάτια, ναι. Αλλά κοίτα εδώ, δεν χωράει ρε Μάρια. Και σου λες ότι είναι μικρή. Και αυτή δεν χωράει γιατί είναι μέσα στο φούρνο.
Αποκάλυψη. Δείτε λίγο πόσο ζουμερό είναι. Θα βάλω ένα κουτάλι εδώ. Κοιτάξτε. Εγώ το βάλω το λέμονο. Θα βάλει Μαρίλα το λεμόνο, βέβαια. Θα βάλεις Το και εσύ. δικό μου θα βάλω. Θα βάλεις το δικό σου. Γιατί το Για κλείνω. να μην λαδώσεις, βάλει το λαδολέμο και θα το δώσω. Να δω πόσο ωραία θα το βάλει. Δώσε μου Κοίτα τι ωραία, κοίτα τι Ναι, ναι, και ο ωραία. Μάριος θα βάλει. Προσεκτικά. Μπράβο. Βάλε. Μπράβο. Μπράβο, πολύ καλά. Μετά βάλουμε κι άλλο. Κύρα. Τι είναι? στήρα. Στήρα. Αλήθεια. Α, Θα φάμε στήρα σήμερα. Άντε επιτέλους. σε καιρό που φάμε. Όπα. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ καιρό, Σ' αρέσει η στήρα Να εσένα? φάω πρώτα ή εσύ. Για θα δω. Ορίστε. Α, Α, την εξαφάνιση. Καλή. Διάψε μου. Διάψε μου. ναι, να φας άλλη μία από εδώ να τη φάω εγώ αυτή την πολύ. Ήταν μια μικρή στήρα. Μεγάλη. Μεγάλη. Α, μεγάλη ήταν, Φοβερή, να φάω κι εγώ λίγο. Γκρινμένη δεν έχω προλάβει.